Καρικατούρα αυτή η κολόνα, κατάλαβε. Εμένα αυτό που βλέπω μου αρέσει πάρα πολύ και σε αυτό το σημείο, συγγνώμη παιδιά, θέλω να καλημερίσω την κυρία Ελένη Κυριάκου, είναι σχεδιάστρια μόδας από την Κύπρο, η οποία σχεδίασε την προηγούμενη φορά τις τελετές τα ρούχα της τελετής Αφής. Ήταν εξαιρετικές. Καλή σας ημέρα, ευχαριστώ πολύ που είστε μαζί μας. Βλέπουμε εδώ την προηγούμενη τελετή Αφής πριν 4 χρόνια. Είναι τα ρούχα της κυρίας Κυριάκου. Τι κάνετε, καλά είστε? Ναι, πολύ καλά. Ευχαριστώ. Πολύ ωραίες ειδικές δημιουργίες, είχαν αποσπάσει και δημιουργικές κριτικές. Πώς βλέπετε λοιπόν τις φετινές της Μέρης Κατράτζου? Θα προτιμούσα να μην εκφράσω άποψη. Εγώ αγαπάω όλους τους δημιουργούς. Αυτό που θεωρώ όμως πολύτιμο είναι η άποψη του κοινού. Και προσέξτε όμως, κυρία Κυριάκου, φάνηκε ότι το κοινό ήταν αρκετά ενωμένοι με μια άποψη. Όχι, εγώ διαφωνώ μαζί σας. Κυρία Κυριάκου, το να μην εκφράσω άποψη, κατά τη δική μου γνώμη, είναι πολύ ισχυρή άποψη. Τι είναι, sorry, να με συγχωρήσετε τα ελληνικά. Τι εννοείτε λέγοντας η μητρική μου γλώσσα είναι τα αγγλικά. Τι είναι αυτή η λέξη που είπατε? Τι εννοείτε το κοινό εξέφρασε άποψη στην πλειοψηφία του? Από αυτά που κατάλαβα, δημοσιογράφους, σχεδιαστές, πολιτικούς, social media, είχα καταλάβει μια άποψη που ήταν το... που δεν τους άρεσε. Ναι, αυτό είχα καταλάβει. Υποκλίνετε τι γίνεται, κυρία Κυριάκου. Και νομίζω και εσείς μόλις είπατε το ίδιο πράγμα. Όχι, εμένα προσωπικά μου άρεσαν πάρα πολύ. Θα σας πω όμως. Πήρε οδηγίες η Μέρη Κατράτζου. Και αν δεν κάνω λάθος, θα μου πες μου ακριβώς ποια ήταν η οδηγία. Ήταν να μοιάζει με δωρικό. Με κολόνα, δωρική. Να έχουν το δωρικό με δωρικούς κύονες. Οπότε, ακριβώς, με βάση την οδηγία που πήρε, είναι άψογο το αποτέλεσμα. Εσείς είχατε πάρει κάποια συγκεκριμένη οδηγία? Οδηγία όχι, αλλά περιορισμένα προδιαγραφές. Είχα περιορισμό. Δηλαδή, θέλετε να μας πείτε? Εγώ παρουσίασα, αν μπείτε και στην ιστοσελίδα μας, μπορείτε να δείτε τη συλλογή, λέγεται Classical Rhythm. Αυτή η συλλογή το παρουσίασα στην ΕΟΕ σαν μια πρόταση για να επιλέξουν κομμάτια. Επιλέξαν 2 κομμάτια από αυτή τη συλλογή και τα δουλέψαμε. Και έβγαλα και έναν τρίτο σχέδιο και αυτά γίναν τα σχέδια της τελετής Αφής. Αλλά εγώ δούλεψα με βάση την έρευνα που έκανα για την αρχαία ενδυμασία, για την αρχαιότητα. Μπήκα στο πνεύμα τον αρχαίο σχεδιασμό και με βάση αυτό το πνεύμα έβγαλα μια συλλογή. Και ήταν βασικό στοιχείο για μένα να μπει το χρώμα μέσα. Το καταλαβαίνω, αλλά με βάση αυτό που σας λέω τώρα, ότι της είπαν ότι πρέπει να έχει έμπνευση από τους δωρικούς κύονες. Δεν τη δικαιολογείτε αυτή την στολή? Δηλαδή, εγώ τελικά εξαιρετική με βάση τις οδηγίες. Εγώ καταρχάς, θεωρώ αυτό είναι λάθος. Δηλαδή, θεωρώ έπρεπε να είχε γίνει διαγωνισμό και να ακούει η ΕΟΕ από τους σχεδιαστές τις προτάσεις. Οι ΕΟΕ δεν είναι σχεδιαστές. Από πώς που να δώσουν αυτή η προδιαγραφή τι να κάνει ένα σχεδιαστής? Θα έπρεπε να ακούσουν ιδέες από τους σχεδιαστές. Θα έπρεπε να είχε γίνει διαγωνισμό. Αυτό από μόνο του είναι πολύ λάθος για μένα. Τώρα εδώ μπορούμε να πούμε ότι έχει άδικο η κυρία Κυριάκου. Συγγνώμη. Δεν έχετε άδικο, έπρεπε να γίνει διαγωνισμός, αλλά από τη στιγμή που έγινε ανάθεση υπάρχει ένα αποτέλεσμα. Από την άλλη όμως, παιδιά, είναι μια σχεδιάστρια Ελληνίδα, η οποία έχει κάνει την χώρα μας περήφανη σε όλο τον κόσμο. Οπότε είναι και τιμητικό, καταλαβαίνετε πώς το λέω. Ναι, εγώ πάντως ποτέ δεν θα προχώραγα με μια προδιαγραφή που δεν συμφωνούσα. Δηλαδή, δεν ξέρω πώς κατάληξαν στο κόνσεπτ της κολόνας. Δεν ξέρω πώς κατάληξαν εκεί. Εγώ, αν μου προτείνει κάποιος κάτι, αν δεν συμφωνώ, δεν θα το κάνω. Έτσι δουλεύω εγώ. Δηλαδή, πρέπει να πιστεύω στη δουλειά μου. Απόλυτα σωστό. Βλέποντας τα 2 πλάνα, υποκειμενική δική μου γνώμη φυσικά, νομίζω ότι είμαι υπέρ της συλλογής της κυρίας Κυριάκου. Νομίζω είναι πιο εναρμοσμένο. Λέω, εφόσον τα βλέπουμε, τα συγκρίνουμε. Είναι αναπόφευκτη η σύγκριση, εφόσον μου έχετε βάλει το πλάνο του 5 χρόνια πριν και το πλάνο με σήμερα. Είναι υπέροχα αυτά που έκανε η κυρία Κυριακού. Ναι. Και μπροστά στο άλλο, το οποίο όμως δεν... Απλά επειδή τέθηκε το θέμα, όμως δεν κρίνουμε αυτή τη στιγμή τη Μέρη Κατράτζου. Παιδιά, όλοι έχουμε άποψη, δεν είναι όχι, δεν κρίνουμε τη Μέρη Κατράτζου καθόλου. Λέμε τι προτιμάμε. Ο καθένας λέει τι του αρέσει. Ένα μου αρέσει, εμένα δεν μ' αρέσει. Δεν πειράζει. Καλύτερα σε αυτή τη χώρα να έχουμε και διαφορετικές γνώμες. Γιατί έτσι. Και πολλές, γιατί έτσι δημιουργούνται καινούργια πράγματα. Παιδιά, εγώ θέλω να σας πω ότι και έναν ενδιασμό να είχα, τώρα που το βλέπω
στους Δελφούς λέω καλά, στην αρχαία Ολυμπία, σε όλο το σκηνικό αυτό, το αρχαιοελληνικό, μου αρέσει πάρα πολύ, εμένα, τώρα που το βλέπω. Εγώ στην πρώτη παρουσίαση είχα αντίθετη γνώμη, ήμουν επιφυλακτικός, νομίζω όμως ότι βλέποντας την τελική εικόνα, έδεσε απόλυτα με το σημείο. Μην ξεχνάτε ότι η τελική εικόνα είναι ένα μακρινό πλάνο. Δηλαδή βλέπετε έτσι ουσιαστικά ένα χορευτικό με ένα έτσι τύπου χιτώνα φόρεμα, το οποίο δεν νομίζω ότι είναι αντιπροσωπευτικό για να έχετε γνώμη και να πείτε μ' αρέσει, δεν μου αρέσει. Νομίζω ότι αν βλέπαμε τις κοπέλες διαζώσεις θα είχαμε άλλη άποψη. Κοίτα πόσο ωραία εικόνα, κοίτα πόσο ωραία και κοντινό τώρα. Καταρχάς, εμένα, πάλι θα μιλήσω για μένα καθαρά υποκειμενικά, δεν μου αρέσει το ότι είναι ακριβώς τράπλες στο φόρεμα. Πρέπει να διαφοροποιηθεί κιόλας από το προηγούμενο. Γιατί? Μα δεν μπορούσε να είναι με το ίδιο με τη κυρία Κυριάκου. Εγώ να ρωτήσω κάτι, σου δίνουν μια κατευθυντήρια και σου λένε να μοιάζει με Κίωνα. Εδώ ο κ. Αποστολόπουλος θα πει: αν σας δώσω πρέπει να ντυθείς Κίωνας. Δηλαδή, εσάς θα σας έδιναν μια κατευθυντήρια, θέλουμε όλο αυτό να δείχνει ότι. Εγώ Ακρόπολη για να κάνουμε τη μέλη. Θέλουν να θυμίζει γλάστρα. Θα βάλουμε γλάστρα πάνω στο ρούχο, ξέρω εγώ. Δεν νομίζω ότι είπανε στην Κατράτζου πώς πρέπει να γίνει. Δική τη σκέψη ήταν. Από την άλλη, όμως, ξέρουμε ποια είναι η Μέρη Κατράτζου. Ξέρουμε για ποιο λόγο είναι διάσημη. Ξέρουμε για ποιο λόγο ακριβοπληρώνονται οι σουρ-με-ζουρ δημιουργίες. Έχει αυτό. Ξέρουμε πολύ καλά. Γιατί ποιος σου είπε ένας μεγάλος μόδιστος ότι δεν μπορεί να κάνει λάθος. Κάθε δημιουργός έχει μια σφραγίδα. Και τη σφραγίδα σου και εσύ τη βάζεις πάνω. Εγώ, Κρίσλα μου, είχα τη γη και τον ουρανό στα πόδια μου σε όλη τη γη, περισσότερο και από τη Μέρη Κατράτζου κάποτε. Βεβαίως. Λοιπόν, στη ζωή μου όμως έχω κάνει δημιουργίες, οι οποίες έλεγα, μα είσαι τυφλός που έκανες κάτι τέτοιες βλακίες. Συγγνώμη, σας διακόπτω, να ακούσουμε λίγο από αυτή τη συγκινητική στιγμή, live αυτή τη στιγμή. Για τη μέλη να μας συντροφεύσει ο Φίβος, ο Φωσφόρος βασιλεύς. Απόλλωνα, Θεέ του ήλιου και της ιδέας του φωτός, έστειλες τις ακτίνες σου και άναψες την ιερή δάδα για τη φιλόξενη πόλη του Παρισιού. Και εσύ, Δία, χάρισε ειρήνη σ' όλους τους λαούς της γης και στεφάνωσε τους νικητές του ιερού αγώνα. Η Μέρη Μινά είναι η προθιέρεια της τελετής, εξαιρετική. Το τέλος της προσευχής του Απόλλωνα είναι αυτό που κάθε 4 χρόνια ζητούν, όπως γινόταν πάντα οδοί στην αρχαία Ελλάδα, τον Απόλλωνα να βοηθήσει, ζητούν ιερά σιωπή και να ανάψει η δάδα, η φλόγα μέσα στο κάτω. Και αυτό είναι το φως της ειρήνης και της συμφιλίωσης των λαών. Ακριβώς. Και το δεν λέμε με βάση στιγμή. το περιβάλλον που ζούμε τα τελευταία αρκετά χρόνια δυστυχώς. Κυρία Κυριάκου, να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ που ήσταν σήμερα μαζί μας. Ήταν εξαιρετικές και ειδικές δημιουργίες. Είστε στην Κύπρο, έχετε ατελιέ, καλά τα λέω? Όχι, έχω ατελιέ και στην Αθήνα και θα επιστρέψω Αθήνα σε λίγες μέρες. Α, πολύ ωραία. Πού στο Κολονάκι είστε, σε ποια περιοχή είστε? Στο Νέο Κόσμο. Στο Νέο Κόσμο. Πολύ ωραία. Και θα χαρώ πολύ να έρθετε κι εσείς κάποια στιγμή. Βεβαίως, θα έρθω μαζί με τη στυλίστριά μου. Το εκτιμώ πολύ. Να είστε καλά. Ευχαριστώ πολύ. Πάντως, αυτή η φλόγα Γεια σας. ήταν πάνω στο θέμα του προμηθείου.